όταν πιστεύει ακράδαντα ότι θα τύχει της απαντήσεως. Γι' αυτό είπε και ο Κύριος ότι «ως επίστευσας γεννηθήτωση». Δηλαδή καθώς πιστεύει. Όπως και ο πατέρας ενός άλλου παιδιού. Όταν κατέβηκε ο Κύριος από το όρος, από την προσευχή που έκανε, ανέβηκε αυτός ο πατέρας, ο οποίος είχε παιδί και αυτός σεληνιαζόμενο, και προσέπεσε στα πόδια του Χριστού μας και του είπε «Κύριε», λέει, «το παιδί μου», λέει, «σεληνιάζει και κακώς πάσχει και λοιπά». Το οδήγησα στους μαθητές, αλλά δεν κάνανε τίποτε. Βοήθησέ με ό,τι μπορείς να μου κάνεις. Ό,τι δύνασαι, βοήθησέ με. Πιστεύεις ότι μπορώ εγώ να σε βοηθήσω? Πιστεύεις ότι μπορώ να κάνω καλά το παιδί σου? Αν το πιστεύεις. Φοβούμενος ο φτωχός μην τυχόν και δεν πιστεύει όπως χρειάζεται και όσο χρειάζεται για να γίνει το παιδί του καλά, λέγει στον Κύριο, «Κύριε, βοήθη μου την απιστία, ενίσχυσέ μου την απιστία να γίνει πίστης δυνατή, ώστε το παιδί μου να γίνει καλά», εφόσον η πίστη είναι αυτή η οποία θα βοηθήσει να γίνει καλά. Και τότε ο Κύριος του είπε ότι πήγαινε και καθώς πιστεύεις θα σου γίνει. Και από τη στιγμή εκείνη το παιδί κάτω στην πόλη έχει γίνει καλά. Και εμείς όταν έχουμε τα αιτήματά μας, όταν έχουμε τις ανάγκες μας, όταν μας προσβάλλει η αμαρτία, μας προσβάλλουν τα πάθη, μας τριμώνουν, μας πρεσάρουν, να γονατίζουμε με όλη την καρδιά, να φωνάζουμε, ή δυνατόν οι προσευχές να ακολουθούν με δάκρυα, και τα αιτήματά μας θα γίνουν γνωστά στο Θεό. Βλέπουμε και τον Δαβίδ στον ψαλμό του, στον Εσπερινό, που λέει «Το Κύριε και έκραξα προς σε, εισάκουσον μου». «Εισάκουσον μου, Κύριε, Κύριε και έκραξα προς σε». Κύριε, φωνάζω σε σένα, κράζω με όλη την καρδιά μου, με όλη την ψυχή μου. Ας εισακουστούν τα λόγια της προσευχής μου, ας έρθουν στα αυτιά σου και κάνε μου τα αιτήματά μου. Κατευθυνθεί το η προσευχή μου, λέει, ως τιμίαμα ενώπιόν σου. Και πράγματι μια τέτοια προσευχή είναι αδύνατον να μην τύχει απαντήσεως. Αλλά οι προσευχές μας, και ιδιαίτερα οι δικές μου, είναι αυτές που δεν παίρνουν απάντηση. Γιατί όταν προσευχόμεθα ο νους μας δεν είναι εκεί. Κάποιος